Γεια σας, τι κάνετε? Δέχτηκα κάποια παράπονα μετά τα βίντεο της προηγούμενης εβδομάδας από την αδερφή μου ότι θέλει να μάθει να βάφεται και τα βίντεο μου δεν τη βοηθάνε πολύ προς το παρόν. Οπότε αυτή τη φορά θα κάνω ένα make-up tutorial, ελπίζοντας ότι θα την βοηθήσω να ξεκινήσει να βάφεται. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα ξεκινάω καθαρίζοντας το πρόσωπό μου και υδατώνοντας τα χείλη μου πριν τοποθετήσω οποιοδήποτε είδος μακιγιάζ. Στη συνέχεια βάζω μία κρέμα ματιών. Και την απλώνω με τα δάχτυλα τα γωναριστά. Με κινήσεις προς τα έξω. Άφηνα το προϊόντα να προωθηθούν στο δέρμα μου για λίγα δευτερόλεπτα. Και στη συνέχεια συνεχίζω παίρνοντας μία παλέτα που διορθώνει τις ατέλειες. Εγώ προσωπικά έχω κάποιες κοκκινές, κάποια σπυράκια, οπότε παίρνω το πράσινο χρώμα και το τοποθετώ πάνω σε αυτά τα σφυράκια. Στη συνέχεια παίρνω πάλι την παλέτα και όπως γράφει απ' έξω θα πάω να διορθώσω τους μαύρους κύκλους. Εμένα δική μου με το χρώμα που έχω χρησιμοποιώ το πορτοκαλί για να εξουδετερώσω και το τοποθετώ κάτω από το μάτι. Στη συνέχεια παίρνω το πινέλο μου και τα γωναριστά τοποθετώ το προϊόν στο δέρμα και το απλώνω για να απορροφηθεί. Όταν έχει απορροφηθεί από το δέρμα και έχω ταμπονάρει σε ικανοποιητικό επίπεδο, τοποθετώ λίγο make-up στο χέρι μου και με ένα πινέλο ή με ένα σουγκαράκι ξεκινώ και τοποθετώ σε όλο το πρόσωπό μου. Όταν τελειώσω με αυτό, παίρνω πάλι την παλέτα μου η οποία έχει μέσα χρώματα για να κάνω σκιάσεις, καθώς έχει και concealer. Παίρνω ένα πινέλο και ξεκινάω να βάζω το concealer. Αφήνω το concealer κάτω από τα μάτια. Προχωράω στο κόκκαλο της μύτης, στο πηγούνι, πάνω από το χείλος και στο μέτωπο. Όταν τελειώσουμε αυτά, θα προχωρήσω στις σκούρες αποχρώσεις. Για το δικό μου δέρμα παίρνω το πιο ανοιχτό από τις σκούρες αποχρώσεις και κινούμε στη μύτη.
Και αφού τελειώσω με τη μύτη, βρίσκω πρώτο το κόκαλό μου και τονίζω από κάτω κάνοντας μία μικρή καμπύλη. Επίσης βάζουμε στο μέτωπο και στο σαγόνι. Και ύστερα παίρνουμε πάλι το πινέλο μας και τα μποναριστά το σετάρουμε. Στη συνέχεια παίρνω το πινέλο μου και μου αρέσει να χρησιμοποιώ σκιές για να κάνω τις γωνίες μου κυρίως. Οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτή την παλέτα της Morphe, είναι η 9K. Θα πάρω την απόχρωση του καφέ, το σβήνω λίγο πάνω στο χέρι μου και ακριβώς κάτω το κόκαλο ξεκινάω και το τοποθετώ. Και από την άλλη πλευρά. Στη συνέχεια παίρνω το ρούζ μου και με το ίδιο πινέλο παίρνω την επιθυμητή ποσότητα και τοποθετώ πάνω από το σημείο που έκανα πριν τη σκίασή μου, ώστε το πρόσωπο να φαίνεται ότι κάνει ένα lift. Ωστόσο το τραβάω μέχρι το ζυγωματικό μου. Και από την άλλη. Θα συνεχίσουμε με τα φρύδια. Η αλήθεια είναι ότι δεν κάνω πολλά πράγματα με τα φρύδια μου, οπότε απλά θα τα χτενίσω λίγο προς τα πάνω, να πάρουν το σχήμα που θέλω και θα περάσω απλά λίγο να χρωματίσω από πάνω. Και τώρα λοιπόν στα μάτια. Επειδή η αδερφή μου δεν ξέρω κατά πόσο έχει πολλά είδη σκιών, έχει, αλλά θα δείξω έναν εύκολο τρόπο. Μπορούμε να μετατρέψουμε ένα liquid lipstick ή οτιδήποτε άλλο σε σκιά. Οπότε θα πάω πάνω στο μάτι μου και θα βάλω κάποια ποσότητα. Συνέχεια θα πάρω το πινέλο μου και θα αρχίσω να το κάνω blend. Θα επαναλαμβάνουμε το ίδιο και στο άλλο μάτι. Το κάνω blend. Το τραβάω πάνω στο βλέφαρο και ακολουθώ τον κύκλο που κάνει το μάτι μου. Το τραβάμε λίγο προς τα πάνω προς το φρύδι. Και αυτό θα μπορούσε να είναι ένα ολοκληρωμένο eye look για κάποιον που ήθελε να κάνει κάτι απλό. Εμείς σήμερα δεν θα κάνουμε κάτι απλό, οπότε παίρνω την παλέτα μου Morphe, την 9D και με ένα πινελάκι θα πάρω αυτή την πολύ ωραία ροζ κόκκινη σκιά. Η απόχρωση εδώ δεν υπάρχει, να σας πω ποια είναι, είναι η ακριβώς μεσαία. Και θα τοποθετήσω αυτήν τη σκιά στην εξωτερική πλευρά του ματιού μου, κάνοντας ένα βάθος σε αυτό που ήδη είχαμε.
Αυτό εδώ φαίνεται πιο έντονο από ότι αυτό. Με κυκλικές κινήσεις. Άμα θέλετε να κάνετε το illusion ότι υπάρχει μεγαλύτερο βάθος στο μάτι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μια πιο σκούρα σκιά από αυτή που χρησιμοποίησα εγώ. Για παράδειγμα, η Morph στην παλέτα της 18S Sunset Beach έχει αυτήν εδώ την απόχρωση, η οποία είναι ένα βυσσινή χρώμα, η οποία θα έκανε ένα πολύ ωραίο βάθος στο μάτι. Συνεχίζουμε. Θα συνεχίσω να χρησιμοποιώ μολυβία χιλιών και όχι ματιών για να κάνω κάποια πράγματα αυτή τη στιγμή, γιατί έχω αυτές τις αποχρώσεις. Θα επιλέξω ένα light pink χρώμα σε μολύβι και θα πάω στην άκρη του ματιού μου, πολύ κοντά στις βλεφαρίδες, να το εφαρμόσω σαν να εφαρμόζω μολύβι ματιών. Πάνω στο μάτι, κάνοντας μια πιο έντονη γραμμή, σαν να είναι eyeliner. Και το τραβάω λίγο προς τα έξω, στο όριο που βρίσκεται η σκιά μου. Αν τελειώσουμε αυτό, θα πάρω το χρώμα Passion Red, είναι ένα καθαρό κόκκινο χρώμα, και θα περάσω αυτή τη γραμμή από πάνω. Τραβώντας και κάνοντας μία γωνία, όπως έχω τοποθετήσει στη σκιά. Και στη συνέχεια θα πάρουμε ένα πινέλιο και θα σβήνουμε προς τα μέσα με κυκλική κίνηση το χρώμα που προσθέσαμε. Μετά από αυτό, επειδή δεν μου αρέσει να έχει το μάτι λίγη λάμψη, θα πάρω μια γρήγορη παλέτα, την απόχρωση αυτή. Θα την εφαρμόσω στο δάχτυλό μου. Θα βάλω στο δάχτυλο και ταμποναριστά θα προσθέσω το προϊόν στο κέντρο του ματιού μου. Δεν έχουμε τελειώσει. Θα πάρουμε πάλι το πινέλο μας. Και μπορείτε να επιλέξετε όποια από τις τρεις αποχρώσεις είχαμε ήδη. Εγώ θα δοκιμάσω να χρησιμοποιήσω τώρα την σκιά με τη λάμψη που βάλαμε τελευταία. Και θα αρχίσω να την τοποθετώ κάτω από το μάτι. Για ένα πιο έντονο βλέμμα, δεν παραλείπουμε να προσθέσουμε και μαύρο μολύβι. Εγώ αυτή τη στιγμή θα το προσθέσω στην εσωτερική πλευρά του ματιού. Και τέλος, για να αποχωρήσουμε από τα μάτια, προσθέτουμε μάσκαρα. Διαφορά. Πάμε τώρα να βάλουμε highlight. Συνήθως τοποθετώ στα σημεία του προσώπου με το δάχτυλο, αλλά πρώτα θα πάρω ένα πινέλο, τοποθετώ στην άκρη και τοποθετώ κάποια ποσότητα
κάτω από το φρύδι. Επίσης τοποθετώ στο εσωτερικό του ματιού προς τη μύτη. Στη συνέχεια φέρνω το κουτσέλο και με το δάχτυλο. Τοποθετώ την ποσότητα που θέλω. Στα διαγραμματικά, στη μύτη και, αρκετά σημαντικό για να φαίνονται τα χείλη πιο σαρκώδη, με το πινελάκι. Στη συνέχεια για τα χείλη. Συνήθως όταν έχω κάνει κάτι έντονο στα μάτια προτιμώ να χρησιμοποιήσω έναν πιο νήπιο τόνο στα χείλη. Στην προκειμένη περίπτωση θα πάρω το κραγιόν Golden Rose στην απόχρωση 16. Είναι μια nude απόχρωση, αλλά έχει έναν τόνο ροζ μέσα. Αλλά πάντα επιλέγω να κάνω μίξη, δεν χρησιμοποιώ ποτέ μόνο ένα κραγιόν. Θα πάρω το μολύβι Golden Rose νούμερο 21 και από πάνω θα προσθέσω λίγο χρώμα. Και στη συνέχεια, για να ταιριάξω τους τόνους των χειλιών με των ματιών, θα επιλέξω το μολύβι Golden Rose νούμερο 23 και πάλι από πάνω λίγο χρώμα και με ένα πινελάκι κάνω blend. Και μετά από αυτό είμαι έτοιμη. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.